Ένα σημαντικό έργο αγροτικής οδοποιίας ολοκληρώθηκε από την Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Πιερίας και το Δήμο Κατερίνης στην περιοχή του αγροκτήματος της Κατερίνης, στους δρόμους εκατέρωθεν του κόμβου K13, διασφαλίζοντας ασφαλή και γρήγορη πρόσβαση των αγροτών στις καλλιέργειές τους και των κτηνοτρόφων στις παραγωγικές μονάδες τους. Η Ομαρχιακή Αυτοδιοίκηση Πιερίας, σε συνέχεια της προσπάθειας που κάνει προκειμένου να βελτιώσει τις υφιστάμενες υποδομές σε αγροτικές περιοχές, σε συνεργασία με το Δήμο Κατερίνης, που για μια φορά ακόμα αποδεικνύει ότι η συνεργασία αποδίδει καρπούς, αφού ο Δήμος Κατερίνης έκανε την υπόβαση και εμείς κάναμε να ασφαλτώσουμε σε τρία σημεία στο αγρόκτημα της Κατερίνης, στη θέση Μπουλέκια, ασφαλτώθηκε έκταση, μάλλον μήκος δρόμου γύρω στα 2,5 χιλιόμετρα, σε μια περιοχή όπου δεσπόζει είναι τα μεγαλύτερα κτηνοτροφικά, είναι ας πούμε το κτηνοτροφικό πάρκο της Κατερίνης, είναι μεγάλες κτηνοτροφικές μονάδες, που όπως ξέρετε απαιτούν να έχουν πρόσβαση εύκολη όλη τη διάρκεια του χρόνου και επίσης υπάρχουν και ευπαθή καλλιέργειες όπως είναι τα κτηνίδια. Το έργο προϋπολογισμού 177.467 ευρώ αφορά σε έναν βασικό αγροτικό δρόμο συνολικού μήκους 2,5 χιλιόμετρων που συνδέει τον αστικό ιστό της πόλης με τις αγροτικές εκτάσεις που βρίσκονται κάτω από την Εθνική Οδό προς την παραλιακή ζώνη και μια σημαντική αρτηρία του αγροτικού οδικού δικτύου της Κατερίνης που συνδέεται και με το δρόμο προς την Ολυμπιακή Ακτή. Βρισκόμαστε στο αγρόκτημα Κατερίνης όπου έχει υλοποιηθεί η περσινή υπόσχεση του Νομάρχη για την ασφαλτόστρωση της διαδρομής του K13 και 1,5 χιλιόμετρο άσφαλτο. Θα ήθελα να τον ευχαριστήσω εκ μέρους όλων των γεωργών της περιοχής και των κτηνοτρόφων. Είναι πραγματικά ένα έργο που βοηθάει τον πρωτογενή τομέα, τόσο τους γεωργούς όσο και τους κτηνοτρόφους. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω και τον κύριο τον αρμόδιο δημοτικό, τον κύριο Μπουρονίκο και τον επιβλέποντα του έργου, τον κύριο Μαυρίδη. Πραγματικά ένα χρόνιο αίτημα των αγροτών και των κτηνοτρόφων της περιοχής έχει λυθεί και δόθηκε λύση στην καθημερινή πρόσβαση. Και τόσο από την απέναντι πλευρά της γραμμής από το K13 όσο και από την άλλη πλευρά. Το έργο το βλέπετε. Πρόκειται για μια μόνιμη λύση και μια πάρα πολύ καλή κατασκευή. Συγκεκριμένα, η παρέμβαση έγινε σε δύο σημεία από το εργοστάσιο λιπασμάτων της Βιοζοκάτ προς τη θέση Βουλίκια, σε δρόμο μήκους 2.250 μέτρων, καθώς και στο τμήμα του δρόμου από τον νότιο κόμβο της Κατερίνης προς τον υπάρχοντα παράπλευρο δρόμο σε μήκος 250 μέτρων. Στις εργασίες που έγιναν περιλαμβάνονταν η υποδομή των δρόμων που έγινε από το Δήμο Κατερίνης, ενώ από την Ομαρχία έγινε ασφαλτόστρωση των οδοστρωμάτων, ο καθαρισμός των υπαρχόντων τάφρων απορροής των υδάτων και των οχετών, καθώς και η κατασκευή ρήθρων απορροής των ομβρίων υδάτων.